Μπρικολέρ στην σκέψη του μηχανικού, όπως έλεγε. Όπου μηχανικός είναι ο άνθρωπος πια του διαφωτισμού, που πρώτα έχει τις αναγέννητες, γιατί εκεί δοξάζεται η νοητική σύλληψη πρώτα, η ιδέα, και μετά η κατασκευή πια, που ουσιαστικά κουβαλάει αυτά που χρειάζονται για να φτιάξει μια ιδέα και όχι με τα υλικά που έχει πρόχειρα, βρίσκει μια λύση ad hoc, ας το πούμε έτσι, ένα μπρικολάζ. Ωστόσο, και δια του μπρικολάζ έρχομαι στην τρίτη λέξη κλειδί, τη λέξη Θεός, 10 χρόνια μετά την Pensée sauvage του Lévi-Strauss, κάποιος Αντρέ Ζακόμπ, ένας σπουδαίος βιολόγος, ιστορικός της βιολογίας, γράφει το 1971 ένα άλλο βιβλίο με τίτλο La logique du vivant, η λογική του έμβιου θα το μεταφράζαμε. Μεταφράστηκε κάπως έτσι στα ελληνικά, αλλά σε μια πολύ κακή μετάφραση από τις εκδόσεις Ράμπα, νομίζω. Τέλος πάντων, όπου μέσα ο Αντρέ Ζακόμπ αναφέρει το εξής υπέροχο, νομίζω, για την εξέλιξη των ειδών, ότι κάποια στιγμή μια σειρά από ψάρια που έμεναν σε νερά που υποχωρούσαν μέσα στη λάσπη με ελάχιστο πλέον οξυγόνο για να ανασένουν, πέθαναν βέβαια, επιβίωναν ωστόσο εκείνα που χάρη σε μεταλλαγές, σε μεταλλάξεις ή σε δεν ξέρω ποιους άλλους λόγους, είχαν αρκετές περισπάσεις στον ισοφάγο τους. Έναν ισοφάγο πιο πολύπλοκο από τους ισοφάγους των άλλων ψαριών. Και από περιπλοκή του ισοφάγου ουσιαστικά επιβίωσαν, για να περάσουμε στον ορνηθόρυγχο και σε διάφορα άλλα συνεχεία ήθη εξαιρετικά, επιβίωσαν, καταφέραμε να βγούμε από τη θάλασσα, με άλλα λόγια. Δεν ξέρω αν καλώς ή κακώς κάναμε, αλλά εν πάση περιπτώσει μετά κάναμε ένα δεύτερο σφάλμα, κατεβήκαμε και από τα δέντρα, αλλά εν πάση περιπτώσει το πρώτο αυτό σφάλμα συνετελέστη χάρη σε αυτές τις περισπάσεις του ισοφάγου, που μετατράπηκαν σε τι, σε πνευμόνια. Και γράφει ο Αντρέ Ζακόμπ στο βιβλίο που σας περιγράφω, ότι το να φτιάξεις από έναν ισοφάγο πνευμόνια είναι ένα εκπληκτικό μπρικολάζ. Κατά συνέπεια ο Θεός δεν είναι παρά ένας αριστουργηματικός μπρικολέρας. Λοιπόν, αυτός ο Θεός μπρικολέρ είναι και λίγο στην περίπτωση των παιδιών, με την έννοια ακριβώς του ότι όχι μόνο φτιάχνουν τα μπρικολάζ που φτιάχνουν, αλλά τα φτιάχνουν και σε μια κατεύθυνση που ήδη τον Νταντά με τον Μαρσέλ Ντουσάν έχει ορίσει, εκείνης της χειρονομίας δια της οποίας το δάχτυλο δείχνει, και αυτό που δείχνει το δάχτυλο του καλλιτέχνη είναι έργο τέχνης. Με τον ίδιο τρόπο που το δάχτυλο του υψίστου στην περίφημη τοιχογραφία της Καπέλας Σιξτίνα δείχνει τον άνθρωπο Θεό, θεάνθρωπο. Το δάχτυλο του Θεού δείχνει, ας το πούμε έτσι, το ποιος είναι ο Υιός του Θεού. Το δάχτυλο του καλλιτέχνη δείχνει ποιο είναι το έργο. Το δάχτυλο του Ντουσάν έδειξε εκείνο το ουρητήριο, ας πούμε, το οποίο θεωρήθηκε έργο τέχνης, όχι γιατί ήταν, αλλά γιατί το έδειχνε ο καλλιτέχνης. Πλην όμως, και μετά από τόσα εγκόμια μπορώ να κλείσω με μια επιφύλαξη, υπάρχει η κινέζικη παροιμία που λέει ότι όταν το δάχτυλο δείχνει το φεγγάρι, μόνο οι ηλίθιοι κοιτάζουν το δάχτυλο. Συνεπώς, καλό είναι να προσέχει κανείς που δείχνει το δάχτυλο του καλλιτέχνη, αλλά να προσέχει και τι δείχνει αυτό το δάχτυλο. Δεν είναι πάντοτε αριστουργήματα. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστούμε, κυρία Μαρτινίδη, για την πολύ ωραία ερμηνεία και την πολύ γλαφυρή αφήγηση. Σας ευχαριστώ και εγώ προσωπικά που με προστατέψατε από το χαρακτηρισμό του συγγραφέα ως συντάκτη του προλόγου και το ενσωματώσατε στο ρου της σκέψης σας, και να περάσουμε τελικά στον ίδιο το συγγραφέα του βιβλίου. Το μικρόφωνο στον κύριο Μητσόπουλο. Αυτό είναι δυνατότερο. Πάντα τα δυνατότερα. Ήθιστε στις βιβλιοπαρουσιάσεις οι συγγραφείς ή οι καλλιτέχνες, αν πρόκειται για ένα βιβλίο που αναφέρεται σε καλλιτέχνες, να έρχονται κυρίως για να ακούσουν κάποιους σημαντικούς ανθρώπους να μιλάνε για αυτό το βιβλίο. Άρα, σε πρώτο επίπεδο έρχονται για να ακούσουν και όχι για να μιλήσουν. Όμως, καταλαβαίνετε ότι με τον ίδιο τρόπο που πριν από λίγο συνέβη αυτή η μικρή ασάφη και τώρα προλόγησα ή αν συνέγραψα το βιβλίο αυτό, με τον ίδιο τρόπο αισθάνομαι ιδιαίτερα κολακευμένος, γιατί με προλογίζουν μαζί με τους καλλιτέχνες δύο πολύ ενδιαφέρουσες περιπτώσεις στη σκέψη και στην παρουσίαση τέτοιων βιβλίων. Ειδικά όμως όταν σε προλογίζει ένα βιβλίο, μια βιβλιοπαρουσίαση ο Πέτρος Μαρτινίδης, υπάρχει ο κίνδυνος
ειδικά μάλιστα πέρα από τον ίδιο τον καθεαυτό πρόλογο και την ομιλία, όταν στους διαδρόμους καταθέτει και τα δικά του σχόλια που μπορεί να είναι μερικές φορές πιο καυστικά ακόμα από αυτά που λέγονται από μικροφόνο, νιώθεις πάντα την αίσθηση ότι πρέπει να ξαναγράψεις το βιβλίο που μόλις παρουσίασες. Αλλά αυτό δεν είναι απαραίτητα κακό. Νομίζω ότι πάντα έχουμε ένα περιθώριο να ξαναδούμε αυτά τα πράγματα με νέο μάτι. Θέλω να πω, το μόνο που μπορώ να πω σε αυτή την περίπτωση είναι ότι η γνωριμία μου με τους καλλιτέχνες και στη συνέχεια η πορεία που οδήγησε σε αυτό το βιβλίο που κρατάτε στα χέρια σας είναι αυτό που ένας θεωρητικός τέχνης θεωρεί την ιδανική σχέση με ένα καλλιτέχνη, στην περίπτωσή μας με ένα ντουέτο καλλιτεχνικό. Από την αρχή είχα να κάνω με ανθρώπους οι οποίοι κατανοούσαν απόλυτα τι σημαίνουν τα κείμενα, ποιος είναι ο λόγος ύπαρξης των κειμένων, τι λένε τα κείμενα και γιατί υπάρχουν. Άρα, αυτό μην τα θεωρείτε δεδομένα αυτά. Ήταν η καλύτερη δυνατή αρχή για να ξεκινήσουμε αυτή τη συνεργασία. Στη συνέχεια, φάνηκε, νομίζω ότι βρεθήκαμε σε μια ομοφωνία, οι σκέψεις μας βρέθηκαν σε μια ομοφωνία όταν συνειδητοποίησαμε ότι δεν θέλαμε να κάνουμε ένα συνηθισμένο κατάλογο ή ακόμα ούτε καν ένα από αυτά τα βιβλία που γέμισαν την αγορά των εικαστικών την τελευταία δεκαετία. Όσοι παρακολουθείτε τη σκηνή, ξέρετε ότι αυτή την πλούσια δεκαετία που τελείωσε και κάνουμε καιρό να ξαναδούμε, εκδόθηκαν πάρα πολλά βιβλία γύρω από την τέχνη και τους καλλιτέχνες. Η διαφορά, νομίζω, και σίγουρα δεν πενεύω μόνο τα γένια μου, αλλά πενεύω οπωσδήποτε τους καλλιτέχνες, τον Ιαννό και τη γραφιστική ομάδα που δούλεψε γι' αυτό, είναι ότι αυτό το βιβλίο, ναι, το Keynote Design, γιατί αυτό το βιβλίο δεν μοιάζει με το βιβλίο. Και νομίζω ότι μπορούμε να πατήσουμε κάπου για να το υποστηρίξουμε. Είναι ένα βιβλίο που προέκυψε και για μένα διαφορετικά από ό,τι άλλο έχω κάνει, γιατί βασίζεται σε έναν διάλογο, σε ένα συνεχή διάλογο που κράτησε κάποιους μήνες και με πολλές μορφές με τους ίδιους τους καλλιτέχνες. Αυτό ήταν ένα πείραμα και για μένα, δεν ήταν ο τρόπος που συνήθως γίνονται αυτά τα πράγματα, άρα με αυτή την έννοια ξεφεύγει από το γνωστό πρόλογο για τον οποίο αντέδρασε ο Πέτρος Μαρτινίδης. Διευκρινίζω εδώ ότι συνήθως ένας πρόλογος βιβλίου, ο όρος προλογίζω ένα βιβλίο, σημαίνει συνήθως ένα σχετικά μικρό κείμενο που μπαίνει στην αρχή και λέει πολλά κολακευτικά λόγια για τον καλλιτέχνη και τους καλλιτέχνες. Εδώ είναι διαφορετικά τα πράγματα. Νομίζω ότι είναι ένα βιβλίο που έχει περάσει σε σελίδες αυτή τη σχέση που αναπτύξαμε με τους καλλιτέχνες. Ο Καλός και η Κλειό έχουν κλείσει πλέον περίπου μια δεκαετία δημιουργικής παρουσίας. Νομίζω ότι αυτό το βιβλίο έρχεται σε μια πάρα πολύ καλή στιγμή για να το ανακεφαλαιώσει. Εγώ από τη μεριά μου θέλω να ευχηθώ όταν κλείσει και η επόμενη ανακεφαλαίωση της επόμενης δεκαετίας, ελπίζω να είμαστε μαζί και να το συζητήσουμε πάλι. Σας ευχαριστώ πολύ. Θέλετε να πείτε κάτι εσείς, θέλετε να δεχτούμε ερωτήματα. Εγώ θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε τους ομιλητές, την Αρετή Λεοπούλου, που πιστεύει ότι μπορούμε να σώσουμε τον πλανήτη. Την Ελλάδα. Αν αρχίσουμε την Ελλάδα, ποιος ξέρει τι θα φτάσουμε. Ας ξεκινήσω από την Ελλάδα. Ευχαριστούμε πολύ, Αρετή. Το Πέτρο και Μαρτινίδη, εντάξει, μετά από μια τέτοια ανάλυση του έργου, δεν ξέρω, αγχώνομαι κι εγώ ίδια προς τα έργα μου. Το Θανάση φυσικά που πραγματικά εξήγησε ότι αυτό πρόκειται για μια συνεργασία, έτσι, και είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα συνεργασία. Τα κείμενά του, η αλήθεια είναι, επειδή γνωρίσαμε και το έργο του, μας βοήθησαν πάρα πολύ στο να δούμε και τη δικιά μας τη δουλειά. Ποια είναι η πορεία της, που πάει, να την εξελίξουμε. Ένα πράγμα που πάσχει ίσως η Ελλάδα, δεν ξέρω, η Θεσσαλονίκη, η Ελλάδα, είναι ότι δεν υπάρχει κριτική στα έργα. Και αυτό πραγματικά στην ουσία απομένα τον καλλιτέχνη, γιατί δεν είναι μόνο για να ακούσει κολακευτικά λόγια. Η κριτική θα βοηθάει να εξελίξει το έργο σου και να μπορέσει να δημιουργήσει πολύ καλύτερα. Είναι δηλαδή κάτι που χρειάζεται. Και όταν λέμε κριτική, εννοούμε κάθε είδους κριτική, και αυστηρή κριτική.
Όπως είπε ο κύριος Μαρτινίδης, το δάχτυλο πραγματικά είναι πολύ σημαντικό. Είναι σημαντικό να βλέπεις τι δείχνει το δάχτυλο του καλλιτέχνη και δεν δείχνει πάντα ένα έργο τέχνης. Αυτό είναι ένα σχόλιο που προσπαθήσαμε να κάνουμε και τώρα στη Βιενάλε Νέων Καλλιτεχνών με το τελευταίο μας έργο. Ακριβώς αυτό είναι το σχόλιο. Είναι ένα σύνθημα από τον δρόμο, ένα οργανωμένο σύνθημα από τον δρόμο, για όσους το γνωρίζετε. Είναι ένα ελκυστικό σύνθημα, αναρχικό, το οποίο έγραφε στα κάτω τέχνη και εμείς το οικειοποιηθήκαμε, το χαράξαμε σε ένα λευκό μάρμαρο και το ξαναγυρίσαμε πίσω σε ένα πλαίσιο τέχνης, δηλαδή το ξαναδείξαμε ως εργοτέχνη. Αυτό ήταν η κριτική, ότι ό,τι δείχνει το δάχτυλο δεν είναι πάντα τέχνη. Και είναι ένα μέρος δηλαδή, όχι δεν είναι μόνο αυτό, είναι ένα μέρος. Είναι και τα κακό κείμενα γύρω από τη τέχνη και πολλά άλλα πράγματα που δυσκολεύουν το έργο του καλλιτέχνη. Ευχαριστώ λοιπόν πάρα πολύ τους ομιλητές. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Κωστή τον Καρατζά από τον Ιαννό για την υποστήριξη.